Εδώ είναι τάνθος το μικρό μπρος τον κλειστό πυλώνα και το νερό του πηγαδιού που χλιένει το χειμώνα. Εδώ είναι της μυρμυγκοφωλιάς το καστανό το χώμα λαγαρισμένο σαν αφρός κι ωστόσο στέργιο ακόμα. Α, και ζεστό είναι σαν η γη μιας πιθαμή από κάτω κι ως το πουλί που αποκοιμιέται πίσω από τα φτερά του. Κι είναι η ευωδιά του έτσι βαθιά σαν το βιβλίο που μέσα στα φύλλα του έκλεισεν ανθών χιλιάδων την ανέσα. Και αιώνες περάσαν πάνω του και αυτοί που τα είχαν βάλει σαν χνές εικόνες βρίσκονται κλειστές μες στο κρουστάλι. Κι είναι σαν πέπλος που μείνε σε σπιτικό σεντούκι που ήταν γιωμάτο μίγδαλο, καρύλι και φουντούκι. Και σε μικρό κομπόδεμα για τα γκονιούτα νιάτα σφιχτοδεμένα τα φλωριά και τα κωνσταντινάτα. Α, τούτη ζέστα απ' το Θεό μονάχα είναι βγαλμένη, ακόμα και το θάνατο η ψυχή μου να υπομένει, των αδερφών το θάνατο και των δικών και ακόμα εκείνου που μας έδινε και την ψυχή στο στόμα. Α, τούτη ζέστα πια δεν μοιάζει καμιάν άλλη, γιατί αν κρατήσω μες τις δυο φούχτες το κεφάλι, πότε το νιώθω σαν πηγή και πότε ως σαν γαμίνη. Ζει ο σπόρος, ζει του αθάνατου και μέσα μου έχει μείνει. Ζει ο σπόρος όλων των ανθών και η μυστική τους μάνα μιλιά δεν έχει μέσα μου, μα βόγγει ως η καμπάνα, ως η καμπάνα η βροντερή που με τα μεσημέρια στις στέγες κάνει να τρεμοπετάν τα περιστέρια. Κι αν γλύσω και τα βλέφαρα τη βλέπω, ω, πόσα, πόσα τριγύρω από το καντήλι της του σκοταδιού τα κρόσα και των ματιών της η άβυσο και η ασάλευτή της η όψη σαν σπάθα που μπορεί και την καρδιά στα δυο να κόψει. Ω σαν αητή να κάθεται μες την αητοφωλιά της από τη γέννα εσκώθηκε και απάρθενη η κοιλιά της. Λεχόνα στέκει ασάλευτη μες την υπομονή της σφίγγοντας ως σαν νέο λιοντάρι το μονογενή της. Με τις λεχόνας στη ματιά που διαπερνάει την πλάση και δεν αφήνει ακίνητη κανένας να πλησιάσει, αν ίσως και δεν έρχεται στα χείλη του να πάρει του γιού της που από το σκέπασμα περσεύει το ποδάρι.